Λοιπόν, εντάχει, τι γίνεται τώρα, ανοίγουμε τα σπίτια, μπαίνουν μέσα. Τι είναι αυτό τώρα, προληπτικές κατασχέσεις, λέει, καταθέσεων, δέσμευση περιουσιακών στοιχείων. Είναι δύο από τις αρνητικές εκπλήξεις που έκρυβε το νομοσχέδιο για τον ενιαίο φόρο ακινήτων. Ναι. Ας τα αποκωδικοποιήσουμε τώρα συνοπτικά. Η εφορία πλέον μπορεί να προβαίνει σε αυθαίρετες κατασχέσεις τραπεζικών λογαριασμών ή άλλων περιουσιακών στοιχείων των φορολογουμένων, ακόμα και πριν λήξει η οφειλή. Δηλαδή, εάν εκτιμά ο εφοριακός ότι μπορεί ο χ φορολογούμενος ότι δεν θα πληρώσει το φόρο που του βεβαιώθηκε, μπορεί να του δεσμεύσει από πριν τις καταθέσεις ή την ακίνητη περιουσία του. Εντάξει. Δηλαδή, άμα δεν έχει, γιατί. Το θέμα είναι για αυτούς που. Δηλαδή, πάμε να πιάσουμε τον παταξί, γιατί αν κάποιος δεν έχει, αν είχε, θα τον πλήρωνε το φόρο, πιστεύω. Ναι, αλλά πριν λήξει όμως, δηλαδή, υπάρχει μια δόση, ας πούμε, ότι λήγει 31 Δεκεμβρίου, δεν μπορεί από πριν η εφορία να σου δεσμεύει το ποσό. Μάλιστα. Δεν γίνεται αυτό. Είναι, δεν ξέρω, κινείται στα όρια της νομιμότητας. Και ακόμα προβλέπεται ότι η συντηρητική κατάσχεση που θα γίνεται προληπτικά θα μετατρέπεται αυτόματα σε αναγκαστική από τη στιγμή που θα λήξει προθεσμία καταβολής της οφειλής για την οποία επιβλήθηκε. Ωραία. Λοιπόν, το άλλο για τους φορολογικούς ελέγχους που λέγεται ότι ήταν ελεύθεροι επαγγελματίες, θα μπορούν ελεύθερα οι φορολογικοί έλεγχοι να μπαίνουν στα σπίτια κλπ. Η διάταξη αυτή αφορά μια άλλη διάταξη του νομοσχεδίου προβλέπει ότι μπορούν να διενεργούνται φορολογικοί έλεγχοι στα σπίτια όσο δηλώνουν έδρα την κατοικία τους. Δηλαδή αυτό αφορά χιλιάδες ελεύθερους επαγγελματίες και όποιος έχει μπλοκάκι. Απλά πράγματα. Μάλιστα. Δηλαδή θα μπορεί και χωρίς, εφόσον έχει δηλωθεί η κατοικία ως έδρα της επιχείρησης, θα μπορεί και χωρίς άδεια του εισαγγελέα να έρχεται ο εφοριακός με τον αστυνομικό και να πραγματοποιεί φορολογικό έλεγχο. Εντάξει, τώρα τι φταίνε και οι εφοριακοί, τώρα αυτή τη δουλειά κάνουν, αλλά η πληροφορία που λένε ότι από χθες που έγινε γνωστό αυτό αυξήθηκαν κατά πολύ οι πωλήσεις, οι παραγγελίες μάλλον για λικόσκυλα, δεν είναι αληθινή, έτσι ναι, όχι έτσι. Λοιπόν, το τρίτο για τα νοικοκυριά, τι είχαμε από τη στατιστική, τι είχαμε. Άλλη μια έρευνα της Ελληνικής Στατιστικής Αρχής που επιβεβαιώνει ότι οι Έλληνες φτωχαίνουν όλο και περισσότερο. Με βάση το επίπεδο της συνθήκης διαβίωσης των νοικοκυριών, η Ελλάδα βρίσκεται στην 6η θέση από το τέλος των χωρών της Ευρώπης, λόγω της πρωτοφανούς για τα παγκόσμια οικονομικά χρονικά δημοσιονομικής προσαρμογής. Μάλιστα. Δηλαδή, ξεπερνάμε μόνο χώρες όπως η Βουλγαρία, η Ρουμανία, η Λετωνία, η Ουγγαρία και η Λιθουανία. Μάλιστα. Ποια ήταν η άλλη, ήταν η Ουγγαρία, η Βουλγαρία. Βουλγαρία, Ρουμανία, Λετωνία, Ουγγαρία και Λιθουανία. Ρουμανία, Λετωνία και Λιθουανία. Λοιπόν, Παναγιώτη Κακούρη, σε ευχαριστούμε. Υπάρχει να δώσουμε και μια πληροφορία. Το ρεπορτάζ το δικό μου λέει: πες μου αν επιβεβαιώνεται σαν πληροφορία και σε σένα ότι πιθανότατα για αυτά που μόλις είπαμε υπάρχει διαφωνία κορυφαίου σημαντικού υπουργού στο Οικονομικό Επιτελείο. Και πιθανότατα τις επόμενες μέρες να εκφραστεί. Δηλαδή. Εντάξει, δεν ξέρω θα δημιουργήσει. Δεν άκουσα, ναι. Υπάρχει μια δυσαρέσκεια γενικότερα στο Οικονομικό Επιτελείο μεταξύ των μελών του Οικονομικού Επιτελείου. Και να πούμε κωδικοποιημένα να σας πω ότι αφορά σε κάποιον που ασχολείται πάρα πολύ με το Twitter. Με κάποιος που ασχολείται πολύ με το Twitter. Λοιπόν, εντάξει. Να δούμε τις εξελίξεις και μέσα στο Σαββατοκύριακο και θα επανέλθουμε. Είναι βέβαιο ότι θα επανέλθουμε την Τρίτη. Λοιπόν, Άγγελε Χάγε, ένα πρώτο σχόλιο για αυτά. Από ό,τι φαίνεται οι κομμουνιστές δεν απειλούν τα σπίτια και τις κατεθέσεις. Όπως παλιά, το πήγες πολύ παλιά τώρα. Αυτό μας λέγανε στις γενιές τις δικές μας. Από ό,τι φαίνεται οι τραπεζίτες και οι υπάλληλοι τους. Η Τρόικα, δηλαδή οι κατεξοχήν εκπρόσωποι του καπιταλισμού, απειλούν πια και τα σπίτια. Εκτός από τους μισθούς, εκτός από τις συντάξεις, εκτός από τα νοσοκομεία που διαλύουν, απειλούν να πάρουν στα χέρια τους θα έρθουμε σε αυτό, αλλά επειδή μας το είπε και ο Παναγιώτης ο Κακούρης, εντάξει, ασφιχτιά η κοινωνία, είναι σαφές, έτσι είναι. Τώρα να περνάμε λίγο και να βάζουμε λίγο και τα θέματα και τη σχέση και τη θέση της ανταρσίας αυτό. Δηλαδή, ασφιχτιά, έτσι, είναι σαφές. Είμαστε σε κατάσταση που μπορεί να την παρομοιάσει κανείς μόνο με την περίοδο του πολέμου και του εμφυλίου. Εσείς πώς αντιδράτε σε αυτό, ακολουθείτε ακτιβίστικες κινήσεις πέρα από την πολιτική σας θέση, τι ακριβώς σκέφτεστε να κάνετε? Η ανταρσία, άλλωστε, συγκροτήθηκε και εμφανίστηκε και κοινωνικά και πολιτικά από δυνάμεις που υπήρχαν από την δικτατορία, από τους αγώνες της μεταπολίτευσης, αλλά ως ανταρσία ακριβώς στην αυγή της καπιταλιστικής κρίσης. Στη φάση δηλαδή που είχαμε αυτή την κοινωνική καταστροφή που μεγάλωνε. Μάλιστα.
Και ακριβώς επειδή αγωνίστηκε και αγωνίζεται μέσα στο κίνημα, υπάρχουν πολλοί εκπρόσωποι της Ανταρσία, όπως ξέρετε, σε συλλόγους, σε σωματεία και μάλιστα σε μερικές περιπτώσεις έχουμε και ισχυρή συνδικαλιστική παρουσία. Και στο φοιτητικό χώρο. Και στον νεολαιστικό χώρο. Το φοιτητικό χώρο, αλλά και στον δημόσιο και στον ιδιωτικό τομέα, ας το πούμε, έχουμε ισχυρή παρουσία. Αυτό προέκυψε από τους αγώνες που κάνουν οι δικοί μας συνδικαλιστές, με ένα άλλο τρόπο τελείως διαφορετικό, με βάση τις αποφάσεις της βάσης. Πολιτικά η Ανταρσία ακριβώς ήταν η πρώτη πολιτική δύναμη, όχι η πρώτη στον κόσμο και στην κοινωνία, αλλά σε πολιτικό επίπεδο και στην αριστερά και γενικότερα, που είπε σταράτα ότι αυτή η κοινωνική καταστροφή και η κοινωνική γενοκτονία που κάνει την κοινωνία να ασφικτιά και να κινδυνεύει σε θάνατο, δηλαδή, σε ξαφνικό θάνατο, οφείλεται στην κρίση του καπιταλιστικού συστήματος, οφείλεται στο σχέδιο που η Ευρωπαϊκή Ένωση επιβάλλει και οφείλεται στη συμφωνία που έχει η Ευρωπαϊκή Ένωση με την ελληνική άρχουσα τάξη. Να τα αναλύσουμε όλα, να δούμε πώς είναι και η διάρθρωση, πριν περάσουμε στις θέσεις της Ανταρσία, πώς είναι και η διάρθρωση, η κομματική της, η πολιτική της. Πριν, να δώσουμε μια είδηση, είχαμε επεισόδια πριν από λίγη ώρα στα Εξάρχεια. Ομάδα έριξε βροχή από μολότοφ. Αυτές είναι φωτογραφίες από το Newsnet πριν από λίγη ώρα, λίγο μετά τις 8. Στο αστυνομικό έγινε καταδρομική επιχείρηση, κάπως έτσι περιγράφεται από τις αστυνομικές αρχές, στο αστυνομικό τμήμα Εξαρχείων. Τώρα, αυτή την ώρα, όντως υπάρχουν υλικές ζημίες και σε αυτοκίνητα και στο αστυνομικό τμήμα και στην γύρω περιοχή. Υπάρχει πολύ μεγάλη αστυνομική επιχείρηση στην περιοχή των Εξαρχείων. Προσπαθούν να εντοπιστούν από τις αστυνομικές αρχές οι 30 κουκουλοφόροι, οι οποίοι έφτασαν έξω από το αστυνομικό τμήμα. Λοιπόν, ό,τι νεότερο θα σας ενημερώσουμε γι' αυτό. Να πάμε στο άλλο. Το θέμα της ημέρας που είπαμε και πριν ήρθε ο Νεοσουλτάνος. Εγώ τον αποκαλώ, Άγγελε Χάγιο, Νεοσουλτάνο, τον Νταβούτογλου. Και λόγω και της ιδιότητας, επειδή έχω και προσλαμβάνωσες και από τους ξένους ανταποκριτές και λόγω της άλλης ιδιότητας, στο εξωτερικό και ο Ερντογκάν και ο Νταβούτογλου θεωρούνται πλέον σε μια μεγάλη μερίδα γραφικές προσωπικότητες, κυρίως λόγω του δόγματος που προβάλλουν. Ναι, προβάλλουν ένα δόγμα ενός σύγχρονου. Αλλά εκφράζει αυτό οικονομικές δυνάμεις. Εκφράζει ένα τμήμα της αστικής τάξης της Τουρκίας. Είναι σαφές, εντάξει. Που προέρχεται από την Ανατολή και το οποίο είναι ανερχόμενο και επιθετικό τμήμα. Εκφράζει δηλαδή και κοινωνικές δυνάμεις μέσα από τον αστικό χώρο. Ωραία. Το οποίο όμως, αν δεν επειδή κατ' επανάληψη το έχουμε από αυτά τα δημοσιογραφικά τραπέζια εδώ αναλύσει, αν δεν το προσέξει αυτή η άρχουσα τάξη, θα οδηγήσει στη διάσπαση της Τουρκίας. Είναι πολλοί πλέον που το πιστεύουν με τη δημιουργία και του νεοκουρδικού κράτους στο Νότο. Έχουν οξύτατο πρόβλημα εσωτερικό. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι έγινε σήμερα στην συνάντηση του κυρίου Νταβούτογλου και τις σχετικές δηλώσεις και με τον κύριο Βενιζέλο και επανερχόμαστε. Polisi ne kadar hayranlıkla seyretmişsem Fethiye Camii'ni o kadar hüzünle seyretmiştim. Çünkü Atina'ya aslında çok kötülük yakışır. Atina'ya ne kadar çok farklı dinden kişiler gelirse hükümetinin Fethiye Camii'nin restorasyonu konusunda aldığı karar her şeyden önce Atina'ya büyük katkıdır. Το Φετιχέ Τζαμί είναι ένα οθωμανικό μνημείο πολύ σημαντικό και χαιρόμαστε γιατί ολοκληρώθηκε ο διαγωνισμός για την ανάδειξη του αναδόχου που θα αναστηλώσει το μνημείο αυτό. Maret Camii'nde dini makamlara, mekanlara yakışmayacak şekilde bir erotik sergi açılması da Türk kamuoyunu rahatsız etti. Veya daha önce yine Selanik'te başka bir camide uzun yıllar şimdi durduruldu. Το κρίσιμο σημείο είναι ότι οποιαδήποτε συμφωνία πρέπει να μπορεί να γίνει αποδεκτή από τον κυπριακό λαό μέσω δημοψηφίσματος. Αυτό είναι το τελικό ουσιαστικό κριτήριο. Yunanistan olarak Kıbrıs Cumhuriyeti 1959-60'ta kurucu garantör ülkeleri olarak da Kıbrıs Türk ve Kıbrıs Rum halklarının güven unsurları olan iki ülke olarak da bu sürece katkı verme iradesine sahibiz. Μάλιστα. Και για να μας πικάρει, φεύγει από εδώ και πάει αύριο στα κατεχόμενα. Άγγελε Χάγε. Εντάξει. Ναι, το πιο επικίνδυνο βέβαια είναι ότι κάτι συζητήσανε για ένα νέου τύπου σχέδιο Ανάν. Αυτό είναι το πολιτικό πρόβλημα. Ναι. Το οποίο αν περάσει. Το οποίο έχει καταδικαστεί και έχει καταψηφιστεί από τον κυπριακό λαό. Μάλιστα. Τώρα πέφτουμε στην περίπτωση, γιατί σαν χθες ήταν ο θάνατος του Τάσου του Παπαδόπουλου. Εμείς στο τέλος, επειδή κάνουμε και κάποιες ιστορικές αναφορές, γυρίζουμε λίγο στο παρελθόν, θα δείξουμε εκείνο το περιβόητο παρέλαβα κράτος. Δεν θα παραδώσω κοινότητα. 2 λεπτά από εκείνο το περιβόητο διάγγελμα, έτσι να γυρίζουμε λίγο πίσω. Παρότι υπήρχαν διαφορετικές απόψεις για εκείνη την εποχή, δεν συμφώνησαν όλοι. Ήταν κάποιοι που ήταν υπέρ, ήταν κάποιοι που ήταν κατά του σχεδίου Ανάν. Αλλά ο κυπριακός λαός μίλησε και με πολύ μεγάλη πλειοψηφία.
πλειοψηφία, τότε και η αποφασή του είναι σεβαστή. Και το άλλο πολιτικό ζήτημα είναι ότι τελικά η ένταξη της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση όχι μόνο δεν την γλίτωσε από αυτές τις πιέσεις, όχι μόνο αυτό, αλλά της έφερε και την καταστροφή. Τις πήρε και τις καταθέσεις σε ένα μεγάλο μερίδιο της οικονομίας. Λοιπόν, πάμε να τα πάρουμε λίγο με τη σειρά, να αναλύσουμε λίγο την πολιτική της Ανταρσία. Να πάμε στην παλέτα, στην πολιτική ευθεία θα λέγαμε, που καθορίζεται από τον Άγγελο το Χάγιο η θέση της Ανταρσία. Είναι αριστερότερα του ΣΥΡΙΖΑ, είναι... Στη γεωγραφία. Στη γεωγραφία, ναι. Είναι στο αριστερότερα του ΚΚΕ, κάπου πού. Καταρχήν, πώς το καταλαβαίνει ο λαός. Γιατί ξέρετε, αυτό το οποίο είναι ένα κόμμα ή ένας πολιτικός δεν είναι αυτό που νομίζει για τον εαυτό του. Είναι αυτό που εισπράττει ο εργαζόμενος και ο λαός. Αυτή τη στιγμή οι εργαζόμενοι θεωρούν ότι μετά από το ΚΚΕ και το ΣΥΡΙΖΑ υπάρχει και ένας τρίτος διακριτός πολιτικός χώρος στην αριστερά. Αυτό είναι γεγονός. Άρα ο κόσμος μας αναγνωρίζει ως τρίτο πολιτικό χώρο. Μάλιστα. Και δημοσκοπικά φαίνεται ότι. Με μικρή δύναμη, είμαστε με μικρή δύναμη. Δεν κοιτάμε. Ανερχόμενοι όμως τώρα. Με μικρή δύναμη. Θεωρούμε ότι μπορεί να μεγαλώσει και σε εκλογές και στην κοινωνία μέσα στο κίνημα. Αλλά ωστόσο αυτό είναι διακριτός πολιτικός χώρος. Τώρα, επί του περιεχομένου. Εμείς δεν φιλοδοξούμε να γίνουμε συμπληρωματική δύναμη κανενός άλλου πολιτικού χώρου. Ενώ είμαστε υπέρ της κοινής δράσης και της ενότητας της αριστεράς μέσα στο κίνημα και στους αγώνες, στο εργατικό κίνημα, σε συνδικάτα, σε πρωτοβάθμια σωματεία, στο κίνημα, στα πρωτοβάθμια σωματεία, στο φοιτητικό χώρο. Στο φοιτητικό χώρο μέσα, στον αγώνα τώρα κατά των πληστηριασμών, κατά των αυτών των επεμβάσεων των εφοριακών, να μην πληρώσουμε τα χαράτσια. Και στους αγώνες αυτούς είμαστε υπέρ της κοινής δράσης. Σε πολιτικό επίπεδο, η Ανταρσία από την πρώτη στιγμή που συγκροτήθηκε και για την επόμενη περίοδο, με αποφάσεις της και με την πρακτική της, επιχειρεί να κατοχυρωθεί και να αναπτυχθεί ως τρίτος πολιτικός χώρος στην αριστερά. Διακριτός. Πολλά έχουν ακουστεί για κάποια συζήτηση τουλάχιστον με το πλάνο Β του Αλέκο Αλαβάνου. Η θέση σας. Γίνεται συζήτηση και με το σχέδιο Β. Γίνεται συζήτηση και με το ΕΕΚ, το Επαναστατικό Εργατικό Κόμμα. Γίνεται συζήτηση και με αγωνιστές και συντρόφους που έχουν αποχωρήσει από το ΚΚΕ, που συμμετέχουν στον Όμιλο, Κορδάτος κλπ. Τι συζήτηση γίνεται? Έχει πάρει μια πρωτοβουλία η Ανταρσία. Από χρόνια είναι αυτή η πρωτοβουλία. Τον τελευταίο χρόνο έχει μορφοποιηθεί και έχει συγκεκριμενοποιηθεί. Με την οποία πρωτοβουλία προτείνουμε όλος αυτός ο χώρος να τολμήσει να κάνει ένα βήμα, το οποίο όταν τόλμησε και το έκανε η Ανταρσία το 8 και το 9, φάνηκε ότι είχε αποτέλεσμα. Ποιο βήμα? Να μιλήσει ανοιχτά στον κόσμο, να συνενωθεί, να συνεργαστεί, αλλά μιλώντας ανοιχτά στον κόσμο για το ποια είναι η αιτία της κατάστασης των εργαζομένων. Να μιλήσει καθαρά για τον καπιταλισμό, διότι κάποιοι στην αριστερά φοβούνται να μιλήσουν, ή όταν μιλάνε το παραπέμπουν στη μετέπειτα ζωή το πρόβλημα. Να μιλήσουν ανοιχτά για τον σχεδιασμό από την Ευρωπαϊκή Ένωση της καταστροφής αυτής και να μιλήσουν για το πώς η άρχουσα τάξη, η αστική τάξη Ελλάδος, δηλαδή προτείνουμε σε αυτό το χώρο σε όλο αυτό το χώρο, μια πολιτική που λέει για να παλέψουμε για τα προβλήματα του λαού και να συγκροτηθούμε πολιτικά στις δημοτικές εκλογές, στις ευρωεκλογές και σε όλες τις κοινωνικές μάχες, σε μια συνεργασία όπως λέμε, σε μια συνεργασία, και δεν συμφωνούμε προγραμματικά για όλα τα θέματα, είναι αναγκαίο να υπάρχει αντικαπιταλιστικός προσανατολισμός. Ωραία. Υπάρχει με κάποια από αυτές τις δυνάμεις που διαφαίνεται, δηλαδή με το πλάνο Β, με κάποιες. Είμαστε ακριβώς στη φάση των συζητήσεων και αν θέλετε και της δικής μας επιμονής να ξεπεραστούν ταλαντεύσεις και φόβοι. Ότι αν μιλήσουμε καθαρά για τον καπιταλισμό, αν μιλήσουμε καθαρά για την Ευρωπαϊκή Ένωση, ότι αυτό ίσως μας δυσκολέψει. Η εμπειρία της Ανταρσία δείχνει ότι όταν μιλάς καθαρά για το χρέος, τη διαγραφή του, ότι την κρίση που πάνε να φορτώσουν στον κόσμο την έχει το σύστημα, ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι η πηγή των κακών, αυτό βοηθάει και αυτό είναι που συζητάμε. Αν θυμάμαι καλά, ήταν 22 Μαρτίου του 2009, αν δεν κάνω λάθος, η ίδρυση της Ανταρσία. Έτσι, ναι, μετά από τις μεγάλες. Ποιοι συμμετέχουν, να το πάρουμε, γιατί ο κόσμος ξέρει Ανταρσία, ακούει την. Αλλά δεν ξέρει λίγο και τη συμμετοχή. Λοιπόν. Καταρχήν, από άποψη πολιτικών δυνάμεων, συμμετέχουν οργανώσεις όπως το Νέο Αριστερό Ρεύμα, στο οποίο ανήκω και εγώ και προέρχεται από τη διάσπαση του 1989. 89, ναι. Θα έρθουμε μετά σε αυτό. Συμμετέχει το Σοσιαλιστικό Εργατικό Κόμμα, το οποίο προέρχεται από την παραδοσιακή ΟΣΕ, από τη δικτατορία. Το ΕΚΕ.
Το ΕΚΕ, επίσης, που προέρχεται από το μαοϊκό ρεύμα, το μαοϊκό χώρο. Τροσχιστές. Η ΟΚΔΕ Σπάρτακος. Ναι. Από το χώρο των συσπυρώσεων των φοιτητικών και στη συνέχεια κοινωνικοπολιτικών συσπυρώσεων, η ΑΡΑΝ και η ΑΡΑΣ και τώρα και η ΑΡΙΣ, μια νέα οργάνωση. Δηλαδή είναι ένα σύνολο οργανώσεων που ταυτόχρονα όμως σε κοινωνικό επίπεδο συμμετέχουν μέσα από τις οργανώσεις, αλλά και πολύ μεγάλο ανένταχτο δυναμικό. Συμμετέχουν εργαζόμενοι, συνδικαλιστές, νεολαίοι. Έχουμε μεγάλο ποσοστό νεολαίας. Στα συνέδρια της Ανταρσία. Ναι, όντως, είναι αλήθεια. Στα συνέδρια της Ανταρσία. Και στο φοιτητικό χώρο έχετε. Και στο φοιτητικό χώρο, στα συνέδρια της Ανταρσία, πάνω το 50% είναι νέοι άνθρωποι. Νέοι πολλοί, γενιές. Δείχνουμε και εμείς κάποια πλάνα από τα συνέδρια. Γενιές από τη δικτατορία. Ναι. Γενιές της μεταπολιτευτικής πάλης. Γενιές που είχαν αγωνιστεί τότε εναντίον του Μητσοτάκη και των μεταρρυθμίσεων στην παιδεία. Τεμπονέρας, δηλαδή δολοφονία Τεμπονέρα. Και γενιές νεολαίων, όπως είπατε προηγουμένως, που αγωνίστηκαν για το άρθρο 16 τώρα, το 2006. Δηλαδή από όλες τις γενιές. Και κοντά λίγο στα δικαιώματα μεταναστών, έτσι είναι. Και ένα μεγάλο κομμάτι αγωνιστών που είναι κατά του ρατσισμού, έχουν συμβάλει και έχουν αναδείξει το θέμα του αγώνα κατά του ρατσισμού, τα δικαιώματα των εργαζομένων μεταναστών και όλων των μεταναστών και του αντιφασιστικού αγώνα. Μέτωπο. Λοιπόν, θα έρθουμε μετά σε αυτά. Η πολιτική της έκφρασης πώς είναι? Είναι από μια πανελλαδική συνδιάσκεψη που γίνεται μία φορά το χρόνο? Η πανελλαδική συνδιάσκεψη της Ανταρσία γίνει κάθε 2 χρόνια. Έχουν γίνει 2 πανελλαδικές συνδιάσκεψεις. 2, ναι. Η πρόσφατα ήταν πριν το καλοκαίρι. Ναι. Που είναι το ανώτερο όργανο της Ανταρσία και το οποίο όργανο εκλέγει το πανελλαδικό συντονιστικό όργανο. Είναι συλλογική ηγεσία. Είναι συλλογική ηγεσία και το κεντρικό συντονιστικό όργανο. Είναι συλλογική ηγεσία, στην οποία επιχειρούμε να συνδυάζονται εκπρόσωποι των οργανώσεων και του ευρύτερου αυτού ανένταχτου δυναμικού που συμμετέχει μέσα στην Ανταρσία. Οι αποφάσεις παίρνονται συλλογικά δηλαδή. Συλλογικά και επιχειρούμε τον κύριο ρόλο, και δεν το έχουμε καταφέρει, αλλά το επιχειρούμε τον κύριο ρόλο στις αποφάσεις να το έχουν οι τοπικές επιτροπές και οι κλαδικές επιτροπές. Η βάση δηλαδή. Μάλιστα. Και πάνω σε αυτό, δηλαδή η πρόταση που καταθέτουμε τώρα για τις μάχες στο εργατικό κίνημα, η πρόταση που καταθέτουμε για τις μάχες τις εκλογικές έχει συζητηθεί στη βάση, έχει ψηφιστεί στη βάση, έχει ψηφιστεί στην πανελλαδική συνδιάσκεψη και δεσμεύεται το πανελλαδικό όργανο να την προωθήσει ως έχει. Μάλιστα. Αν το πανελλαδικό όργανο αποφασίσει να την αλλάξει, πρέπει να ξαναπάει στη βάση. Είναι θέμα δημοκρατίας αυτό. Αυτό δεν είναι, είναι θέμα δημοκρατίας, δεν έχει και ένα χρονικό... Φαίνεται όταν σφίγγουν τα πράγματα υπάρχει ικανότητα να αντιμετωπιστεί και η δημοκρατική απόφαση τι επιτυχάνει? Εκτός από το ότι λέμε ότι είναι δημοκρατική, επιτυχάνει τη συμμετοχή και τη συμβολή όλων. Και επιδιώκουμε αυτό να γίνει μόνιμο καθεστώς στην Ανταρσία. Δεν το έχουμε καταφέρει πλήρως. Είναι μια νέα αντίληψη εργατικής και λαϊκής δημοκρατίας μέσα στα κόμματα της αριστεράς, όπου θέλουμε οι οργανωμένοι αγωνιστές να καθορίζουν τη γραμμή και όχι τη γραμμή να την καθορίζει το πολιτικό γραφείο στην Κεντρική Επιτροπή και η Κεντρική Επιτροπή στους αγωνιστές. Μια κεντρική νομεκλατούρα. Και μετά το κόμμα να καθορίζει στην τάξη την εργατική και στον κόσμο αυτό που έγινε στον υπαρκτό σοσιαλισμό. Όχι. Αυτό το απορρίπτουμε. Λοιπόν, 1,80 ήταν περίπου, 97.000 ψήφοι ήταν το 2012, το Μάιο. Ένα σημαντικό ποσοστό. Τότε, τώρα δημοσκοπικά στις δημοτικές και στις περιφερειακές εκλογές ήταν που ξεπεράσαμε το 2%. Το 2%. Και στην Αττική και εκλέξαμε και περιφερειακούς σύμβουλους Αττικής. Συμβούλους και δημοτικούς συμβούλους. Το 12 ήμασταν πάνω, είχαμε μεγάλη πίεση από το ρεύμα του ΣΥΡΙΖΑ να φύγει ο Σαμαράς, να φύγει η Τρόικα, να φύγει όλη αυτή η ακρίδα που έχει πέσει στο κεφάλι των... Και αυτό πίεσε και πιέζει εκλογικά. Κοινωνικά η ισχύ της Ανταρσία παραμένει και θεωρούμε ότι στις επόμενες και εκλογικές μάχες, στο βαθμό που τολμήσουν και άλλες δυνάμεις, να έρθουν σε ένα τέτοιο ριζοσπαστικό, ανατρεπτικό πρόγραμμα. Όχι να πάμε σε συμβιβασμούς και να πάμε πίσω από το ΣΥΡΙΖΑ, αλλά σε ένα ανατρεπτικό πρόγραμμα. Υπάρξουν συσπυρώσεις δηλαδή και ευρύτερες συσπυρώσεις που θα τολμήσουν να πούν καθαρά στον κόσμο ότι για να πάρει συντάξεις και μισθούς πρέπει να διαγραφεί το χρέος εδώ και τώρα. Δεν το αναγνωρίζουμε. Καθαρά. Πολιτικά όμως να εκφραστεί αυτό, είστε σε συζητήσεις. Ακόμα δεν έχουμε να πούμε κάτι με ποιους θα μπορεί να είναι. Γιατί στις ευρωεκλογές ειδικά θέλει 4,8%. Ναι, αυτά θα τα συζητήσουμε σε επόμενη φάση, γιατί έχουμε τώρα κρίσιμους αγώνες. Εμείς είμαστε πρωταρχικά του κινήματος. Γιατί από εκεί γίνονται οι αλλαγές και οι εξελίξεις. Έχουμε αγώνες τώρα. Όπως? Έχουμε τους διοικητικούς και τους εργαζόμενους στα πανεπιστήμια.
όπου τρέχει. Ναι, όπου τρέχει και δεν είναι μόνο η απόλυσή τους. Είναι πρώτη φορά οι εργαζόμενοι στα πανεπιστήμια ανέδειξαν το θέμα του δημόσιου πανεπιστήμιου και όχι της ιδιωτικοποίησης. Ναι. Αυτό ήταν στα όνειρά μας κάποτε. Δηλαδή να μην είναι μόνο οι φοιτητές που παλεύουν για δημόσιο και δωρεάν πανεπιστήμιο, αλλά να παλεύουν και οι εργαζόμενοι. Είναι μεγάλο γεγονός. Και μάλιστα δεν πρέπει να βελτιωθεί όμως λίγο η κατάσταση στα πανεπιστήμια. Πάρα πολύ και πρέπει να αλλάξει, αλλά σε αλληλογική. Και αυτό μπορεί να γίνει μόνο όταν αποκτήσει δημόσιο και κοινωνικό χαρακτήρα. Το πανεπιστήμιο υποβαθμίζεται λόγω της ιδιωτικοποίησης τμήματων της έρευνας. Δεν έχουν ιδιωτικοποιηθεί όμως σήμερα τα δημόσια πανεπιστήμια που παρουσιάζουν αυτή την εικόνα ακόμα τουλάχιστον. Μα έχουν περικοπεί δαπάνες. Εντάξει, αλλά έχουν ένα δημόσιο χαρακτήρα. Το προσωπικό. Δηλαδή πριν από καιρό είχαμε δείξει εδώ ένα ρεπορτάζ που είναι ένα πανεπιστήμιο της Μάλτας και ήταν ακόσμημα. Και στα πανεπιστήμια τα δικά μας όλοι περάσαμε τα πανεπιστήμια. Ναι. Δεν συγκρίνονται. Δηλαδή και κάπου εδώ σαν υπάρχει. Οπτική... Και όχι μόνο οπτική, αλλά υπάρχει ευθύνη πολλών παρατάξεων και χώρων. Παρά τις οποίες παρατηρήσεις. Κάποιοι σας χρεώνουν εδώ ευθύνες. Κάποιοι χρεώνουν. Μας χρεώνουν. Τι μας χρεώνουν. Μας χρεώνουν καταρχήν και τους ενοχλεί ότι είμαστε αγωνιστικοί και αντίθετοι με την ιδιωτικοποίηση των πανεπιστημίων. Αυτοί οι οποίοι μας χρεώνουν είναι οι οποίοι έχουν δώσει στις δικές τους παρατάξεις, ενώ και η Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ, και κάνει ένα σωρό ρουσφέτια. Αυτό το έσχος των ρουσφετιών που δεν φαίνεται στους τοίχους με ένα σύνθημα. Αυτή η αθλιότητα να μοιράζουν τα κουπόνια και τα πάσα ή να δίνουν θέματα μερικές φορές ή να μοιράζουν. Βέβαια, αυτή την αθλιότητα εμείς δεν την συμμεριστήκαμε ποτέ. Αυτή είναι η εξαθλίωση και η αθλιότητα στα πανεπιστήμια. Αυτή είναι. Φυσικά δεν είμαστε εμείς οι οποίοι θα θεωρήσουμε ότι πρέπει να γίνεται μπάχαλο μέσα στα πανεπιστήμια. Είμαστε υπέρ του μαζικού πολιτικού αγώνα των φοιτητών και των εργαζομένων, που αυτός μπορεί να αλλάξει τα πράγματα. Λοιπόν, όταν θα επανέλθουμε από το διάλειμμα, θα αρχίσουμε να δούμε λίγο τα κόμματα. Λένε πολλοί ότι στην Ελλάδα πιθανότατα ο ΣΥΡΙΖΑ έχει περάσει μία νοητή γραμμή και πάει για την κυβέρνηση αριστεράς. Να δούμε το ρόλο της Ανταρσία σε όλο αυτό το σενάριο και θα δούμε και τη θέση σας για τα υπόλοιπα πολιτικά κόμματα. Δεν πρέπει να ξεχνάμε, σαν σήμερα ήταν 1943, η σφαγή των Καλαβρίτων. Ήταν ένα από τα μεγαλύτερα εγκλήματα που διέπραξαν οι Γερμανοί κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Ήταν οι 117 μεραρχία καταδρομών που μπήκε μέσα στα Καλάβρητα, κατέσφαξαν όλο τον αντρικό πληθυσμό, 13 γλίτωσαν μόνο. Ένα από τα μεγαλύτερα εγκλήματα, να αναφέρουμε ότι η Ομοσπονδιακή Δημοκρατία της Γερμανίας είχε αναγνωρίσει δημόσια την ναζιστική αγριότητα των Καλαβρίτων. Δεν έχει καταβληθεί όμως καμία αποζημίωση μέχρι σήμερα. Στα Καλάβρητα, ξέρεις πως είχε πάρει η Άγγελ Χάγη η Χρυσή Αυγή. Το βρήκα εδώ και το συζητάγαμε πριν. 6,44. Ήταν 635 ψήφους. 6,5% πράγματι. Εντάξει, θα αρχίσουμε από αυτό το κομμάτι να δούμε γιατί κομμάτι της νεολαίας, γιατί κυρίως η νεολαία δεν πηγαίνει στην αριστερά, όπως πήγαινε τουλάχιστον πριν από 15-20 χρόνια και κινείται προς άλλες κατευθύνσεις. Θα πάμε στο διάλειμμα και θα επανέλθουμε. Λοιπόν, επανέλθαμε Άγγελος Χάγιος σε πανελλαδικό συντονιστικό όργανο της Ανταρσία. Λοιπόν, πάμε να τα πάρουμε τώρα. Είπαμε πριν το διάλειμμα ότι πιστεύεις γιατί υπάρχει μια τάση, δεν αμφισβητείται αυτό, ότι πηγαίνει στα δεξιά, πολύ δεξιά. Χρυσή Αυγή τώρα, ακροδεξιό. Γιατί όχι στην αριστερά? Πρόβλημα πολύ σημαντικό. Καταρχάς, μην ξεχνάμε ότι στη χώρα μας και μετά τον εμφύλιο, αλλά και πριν τον εμφύλιο, υπήρχε πυρήνας ακροδεξιάς πάντοτε. Αυτός που συνεργάστηκε με τους Γερμανούς. Ναι, αλλά όχι με ιδεολογικό υπόβαθρο τέτοιο. Ήταν λίγο φιλοχουντικό, ήταν λίγο... Υπήρχε στη Χούντα χουντικό μπλοκ και υπήρχε και μετά τη μεταπολίτευση τέτοιο μπλοκ. Πάντα υπήρχε ένα ακροδεξιό, μικρότερο βέβαια. Ήταν η Εθνική Παράταξη τότε με τον υπήρχε πάντα αυτό. Και αυτοί ξαναπήραν τα πάνω τους, δεν στο Βορίδι τώρα πώς. Έφτασε να είναι υπουργός. Υπάρχει ένα τέτοιο προηγούμενο. Όμως, αυτό το οποίο δίνει μεγάλη αβάντα στην Χρυσή Αυγή και γενικά στην ακροδεξιά είναι ότι σε συνθήκες κρίσης και μάλιστα καπιταλιστικής κρίσης, βαθιάς καπιταλιστικής κρίσης, συντρίβονται και διαλύονται
και εργατικά στρώματα, αλλά και φτωχοποιούνται και διαλύονται μικρομεσαία στρώματα. Και γιατί πάνε στην ακροδεξιά? Εκεί, σε αυτά τα στρώματα, πάντα ιστορικά σε αυτές τις περιόδους της κρίσης, εκτός από τάσεις ανατροπής προς τα αριστερά, αν υπάρχει αριστερά βέβαια και προβάλλει μια αριστερή πολιτική, διότι όπως προείπα, η αριστερά που δεν μιλάει για τον καπιταλισμό, τι αριστερή πολιτική να προβάλλει. Θα έρθω σε αυτό. Εκεί, σε αυτές τις περιπτώσεις, η δημαγωγία, η ακροδεξιά, ότι φταίνε οι άλλοι εργαζόμενοι, φταίνε οι μετανάστες. Έχει έδαφος. Και πιάνει έδαφος. Αυτό είναι ένα το ζητούμενο. Υπάρχει και το άλλο θέμα. Η κρίση του πολιτικού συστήματος. Εδώ έχουμε μια τρομακτική κρίση του πολιτικού συστήματος. Μπορούμε να μιλήσουμε γι' αυτό παρακάτω. Ο δικομματισμός έπαιρνε στην Ελλάδα 78, 80, 81%. Τώρα είναι στο μισό. Ναι. Αυτή η απότομη εκροή από το δικομματισμό, οδηγεί και προς άλλες κατευθύνσεις. Ναι, ένα κομμάτι ψηφοφόρων του Πασόκ πάει σε Χρυσή Αυγή. Είναι διαπιστωμένο αυτό. Και άλλων κομμάτων. Από όλα τα κόμματα. Και φυσικά και από την Νέα Δημοκρατία. Από όλα τα κόμματα. Και από τη Νέα Δημοκρατία. Λοιπόν, στη Γαλλία, στη Λεπέν, έχουν πάει από την αριστερά. Από εργατικούς δήμους, αριστερούς δήμους έχουν πάει προς την Λεπέν που δημαγωγεί. Εδώ τώρα δηλαδή είναι και κοινωνικό το πρόβλημα, είναι και πολιτικό το πολιτικό σύστημα. Μην ξεχνάμε στην Ελλάδα ότι τη Χρυσή Αυγή μέχρι πρότινος, μέχρι που έφτασε να δολοφονεί πια στους δρόμους ανοιχτά και μέχρι που απείλησε τον Σαμαρά ότι θα τον πλησιάσει και θα φτάσει στο 20%, γιατί έτσι τη χτύπησε. Μέχρι τότε την κάλυπτε τη Χρυσή Αυγή και η δικαστική εξουσία και η αστυνομική εξουσία. Πώς όμως και αυτό όταν η ηγεσία της βρέθηκε μέσα Σαββατοκύριακο στις φυλακές? Αυτό πριν την κάλυπτε. Είχε κάνει δολοφονικές επιθέσεις. Και άλλαξε στάση μετά. Βέβαια, τις οποίες τις βάζανε στο αρχείο. Να τρέξουμε λίγο γιατί μας παίζει ο χρόνος. Κυβέρνηση αριστεράς. Λένε πολλοί ότι περνάει ο ΣΥΡΙΖΑ την νοητή γραμμή κλπ. Βοηθάει ο Γκαρσία αυτή την προοπτική? Όχι, είμαστε αντίθετοι. Είμαστε αντίθετοι στην επιλογή του ΣΥΡΙΖΑ. Διότι αυτή η επιλογή δοκιμάστηκε στην Κύπρο. Και στην Κύπρο, αν θέλετε, και πιο ριζοσπαστικά, που προσπάθησε το ΑΚΕΛ να κάνει και κάποια διαπραγμάτευση και να κάνει ένα πιο φιλολαϊκό μνημόνιο. Και η καταστροφή ήρθε και ήταν μεγαλύτερη. Λοιπόν, αυτή η πολιτική δοκιμάστηκε στην Ιταλία, όπου μπήκε στην κυβερνητική εξουσία και το μεγάλο, το παραδοσιακό, το Κομμουνιστικό Κόμμα, που από 30% έχει διασπαστεί σε 27 μικρές οργανώσεις, και η Κομμουνιστική Επανίδρυση, που ενεπλάκη πριν 10 χρόνια στην κυβερνητική εξουσία και δεν υπάρχει κομμουνιστής βουλευτής. Λοιπόν, είμαστε αρνητικοί, διότι ο ΣΥΡΙΖΑ επιλέγει πρώτον να πάει με καλπονεθευτικό νόμο. Διεκδικεί την αυτοδυναμία με το 50 μπόνους. Είναι απαράδεκτο αυτό για την αριστερά. Και μάλιστα λειτουργεί και εκβιαστικά σε βάρος της υπόλοιπης αριστεράς. Και δεύτερον, όταν βγαίνει ο Τσίπρας στο Τέξας, όταν βγαίνει στους Γερμανούς και λέει ότι ό,τι κάνω θα το κάνω μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Εκεί θα διαπραγματευτώ, εκεί θα τσακωθώ. Εκεί είναι κόκκινη γραμμή για σας, δεν μπορεί να την περάσετε. Δεν είναι για μας, δεν μπορείς μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση να κάνεις φιλολαϊκή πολιτική. Άγγελε Χάγιο, Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος. Πώς το βλέπετε σήμερα? Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος έχει φέρει ιστορική ευθύνη καταρχήν για αυτή την εξέλιξη από το 89 και μετά, διότι πρωτοστάτησε σε αυτή την συνεργασία με τον Μητσοτάκη τότε και με τον Παπανδρέου. Ήταν παράθυρο στον οπορτουνισμό, όπως λένε οι κομμουνιστές το 89 για σας? Ήταν όχι απλώς οπορτουνιστική πολιτική, ήταν μια ταξικά εκφυλισμένη επιλογή. Δηλαδή, για να μιλήσουμε πρακτικά, ήταν σε βάρος των εργατικών και λαϊκών συμφερόντων και γι' αυτό το πλήρωσε και το ΚΚΕ για μια περίοδο και εκλογικά και πολιτικά και μέσα στο κίνημα. Φαίνεται ότι επιδιώκουν να υπερβούν αυτή την παλιά, αλλά πέφτουν, κατά τη γνώμη μας, στο άλλο άκρο. Δηλαδή δεν συμμετέχουν μέσα στο κίνημα σε πρωτοβουλίες κοινής δράσης. Και δεν θέτουν εδώ και τώρα ανατροπής. Δηλαδή η Ευρωπαϊκή Ένωση, η λαϊκή εξουσία, το κόμμα θα την αναλάβει. Μπορείτε να βρεθείτε ποτέ σε πλατείες μαζί σε εκείνους τους αγώνες? Ναι, είμαστε κατηγορηματικά θετικοί και επιδιώκουμε κοινή δράση μέσα στο εργατικό κίνημα, στο φοιτητικό κίνημα, στις πλατείες και σε όλους τους αγώνες που στρέφονται κατά του συστήματος. Θέση δικιά σας, γιατί από απέναντι μπορεί να μην σας στέλνουν. Αλλά... Αντιδρούν με χαρακτηρισμούς και συχνά και με επιθέσεις, αλλά αυτές οι επιλογές δεν κρίνονται μόνο σε κομματικό επίπεδο. Η ζωή και η ταξική πάλι θα τις επιβάλλει. Η σχέση της Ανταρσία με τον λεγόμενο αναρχικό χώρο. Έχουν ακουστεί πολλά εδώ. Μιλάτε για αυτές τις ταυτίσεις που κάνουν με μπάχαλα και με τέτοιες καταστάσεις στην Ανταρσία. Η Ανταρσία είναι υπέρ του μαζικού πολιτικού αγώνα. Η Ανταρσία φιλοσοφικά πιστεύει ότι τις αλλαγές στην ιστορία τις κάνουν οι λαϊκές μάχες. Δεν λέμε μόνο για τον αναρχικό χώρο. Δηλαδή στο Αγρίνιο, εγώ κατάγομαι από το Αγρίνιο, υπάρχουν στέκια τα οποία μαζεύονται και συζητάνε για τον Μπακούνιν. Αλλά είναι σε καθαρά φιλοσοφικό επίπεδο. Εγώ μιλάω για, θέλετε να πούμε, μπαχαλάκιδες. Ναι, να κάνουμε αυτό το διαχωρισμό. Όλες οι ομάδες
οι οποίες είναι υπέρ της ατομικής βίας και υπέρ του μπάχαλου, ενάντια στο κίνημα, δηλαδή κοντράρουν το κίνημα και χτυπάνε και το μαζικό κίνημα. Με αυτές τις πρακτικές είμαστε κάθετα διαφοροποιημένοι. Αντίθετα, με ανθρώπους και αγωνιστές νέους που μιλάνε στο όνομα της αναρχίας ή μιλάνε στο όνομα της αντιεξουσιαστικής πάλης, της αυτονομίας, της εργατικής και της νεολαίστικης, που κάνουν στέκια, που κάνουν συλλογικές απόπειρες, συνελεύσεις, επιχειρούμε να έχουμε μια κοινή δράση μέσα στο κίνημα, στο βαθμό βέβαια που σέβονται τις αποφάσεις του κινήματος. Αυτό είναι ένα πολύ καθαρό. Αυτό το οποίο επιδιώκουν τα καθεστωτικά μέσα ενημέρωσης, να ταυτίσουν την ανταρσία με ό,τι μπάχαλο γίνεται, είναι απαράδεκτο και συκοφαντικό. Καλά. Νέα Δημοκρατία, Πασόκ είναι παρασάγκες. Αντίθετα και πολύ μεγάλη κριτική γιατί είναι σε διαφορετική κατεύθυνση. Είναι σε κρίση το πολιτικό σύστημα, όπως σας προείπα. Δεν πρόκειται η Νέα Δημοκρατία να τη βγάλει καθαρή. Δεν πρόκειται να τη βγάλει καθαρή. Θα υποστεί ο Σαμαράς αυτά τα οποία υπέστη και το Πασόκ. Και να πάμε σε ανατροπές του πολιτικού συστήματος. Και γι' αυτό πάνε και σε ανατροπές και γι' αυτό προετοιμάζουν μια ακροδεξιά ξερισμένη, αποκασιδιαρικοποιημένη να την πω, απομηχανοποιημένη. Θέλουν μια ακροδεξιά σαν και αυτή που είναι στην Αυστρία για να μήπως φτιάξουν αλλαγή του κυβερνητικού συνασπισμού. Λίγο, επειδή μας πεις πάρα πολύ ο χρόνος, ειδικά σήμερα θα έχουμε δυνατότητα να τα ξαναπούμε, λίγο σε ιστορικές προσωπικότητες. Δηλαδή, ο Μάο, για το χώρο το δικό σας, τι είναι? Ο Μάο είναι ο εκφραστής μιας μεγάλης επανάστασης, της Κινέζικης Επανάστασης, που άλλαξε μετά τον πόλεμο. Τον οποίο τον παρακολουθείτε, τον μελετάτε. Ναι. Ήταν ο ηγέτης αυτής της Επανάστασης και όχι απλώς τον μελετάμε, βγάζουμε συμπεράσματα. Απλώς σήμερα θα τρίζουν θετικά συμπεράσματα και με κριτική διάσταση απέναντι σε κάποιες επιλογές, αλλά σήμερα θα τρίζουν τα κοκαλά του. Διότι το Κομμουνιστικό Κόμμα της Κίνας ηγείται της πιο βάρβαρης καπιταλιστικής εξέλιξης. Ο Τρότσκι ήταν από τους ηγέτες της Επανάστασης, της Μεγάλης Οκτωβριανής Επανάστασης. Άφησε παρακαταθήκες με το έργο του, το μελετάμε με κριτικό πάντα τρόπο, όπως μελετάμε όλες τις ιστορικές προσωπικότητες. Και το Στάλιν. Και το Στάλιν τον μελετάμε ως προϊόν μιας ιστορικής διαδρομής. Εμείς είμαστε αποφασιστικά αντίθετοι με την εξέλιξη του υπαρκτού σοσιαλισμού που ακύρωσε και στη Σοβιετική Ένωση και στην Κίνα και σε άλλες χώρες, ακύρωσε το απελευθερωτικό πρόταγμα και τον αγώνα της Οκτωβριανής Επανάστασης και της Κινέζικης Επανάστασης. Αυτή είναι η δική μας διαφοροποίηση από το ΚΚΕ και μιλάμε για πραγματική κοινωνική απελευθέρωση που θα είναι σοσιαλιστική και κομμουνιστική. Και δεν θα είναι του υπαρκτού σοσιαλισμού που εξελίχθηκε σε εκμεταλλευτικό και καταπιεστικό καθεστώς. Πριν μας δώσεις, γιατί σήμερα τρέχει από αυτή τη σκοπιά βλέπουμε και τα πρόσωπα. Ένα τελικό μήνυμα. Το τελικό μήνυμα και πριν κλείσουμε, να δείξουμε κάτι το οποίο τρέχει σήμερα στα διεθνή μίντια, είναι αυτό που έγινε στη Βόρεια Κορέα. Καταρχάς είναι σοσιαλισμός αυτό. Πήγε τώρα, εντάξει, καθάρισε το θείο του. Ο νεότερος της δυναστείας των Κιμ. Εντάξει, είναι κάποιες φωτογραφίες, να δούμε τις φωτογραφίες. Τώρα, από την άλλη, πρέπει να λέμε ότι η Βόρειος Κορέα είναι απομονωμένο κράτος, είναι το μαύρο πρόβατο για όλη τη Δύση. Μπορεί εντάξει, σε έναν βαθμό να τις φορτώνουν και πράγματα, αλλά το καθεστώς αυτό είναι πραγματικά το πιο ανελεύθερο ίσως καθεστώς στον κόσμο. Όχι ίσως, από τα πιο ανελεύθερα καθεστώτα. Πήγε το θείο του, τον καθάρισε. Να δούμε, έχει σημασία, το έχουμε το βιντεάκι, να δούμε πώς. Τώρα στο κομματικό συνέδριο πήγαν, το συλλάβανε, του βάλαν χειροπέδες, πήγαν και μετά από 2 μέρες τον εκτελέσανε. Να δούμε πώς παρουσίασε, έχει σημασία, κάνει θράψη στο διαδίκτυο, είναι ο μεντοράς του νεαρού, του Κιμ. Πώς παρουσίασε η κρατική τηλεόραση της Βόρειας Κορέας το γεγονός, πάμε να το δούμε. 당과 수령으로부터 받아하는 하늘 같은 믿음과 뜨거운 육신적 사랑을 배신하고 천인공노할 반역 행위를 감행하였다. 아래서 감히 김정은 동지의 일적 영도를 거부하고 논수님의 절대적 권위에 도전하며 백두의 혈통과 일개인을 대치시키는 자들을 σχόλιο. Μα είναι το αντίθετο της εργατικής δημοκρατίας για την οποία μίλησε ο Μάρξ, ο Λένιν και η οποία δοκιμάστηκε. Είναι η ανατροπή της λογικής της εργατικής δημοκρατίας, είναι η ανατροπή της παράδοσης της κομμούνας που είναι συλλογική, δεν έχει σχέση με σοσιαλισμό. Βεβαίως, είμαστε στον αγώνα τον αντιπεριαλιστικό, δηλαδή στις επιθέσεις των Αμερικανών και της Νότιας Κορέας, είμαστε αλληλέγγυοι πραγματικά στην επιθετικότητα που δείχνουν η Δύση και ειδικά οι Ηνωμένες Πολιτείες. Αλλά δεν είναι το πρότυπο του σοσιαλισμού, είναι το αντίθετο του σοσιαλισμού. Αυτό είναι το αντίθετο. Εμείς παλεύουμε για σοσιαλισμό που δεν γνώρισε ο κόσμος.
Για το σοσιαλισμό τον οποίο επιχείρησε η Οκτωβριανή Επανάσταση και δεν τον ολοκλήρωσε. Το σοσιαλισμό που επιχείρησε η Κινέζικη Επανάσταση και δεν τον ολοκλήρωσε. Και θεωρούμε ότι είμαστε σε μια εποχή που οι άνθρωποι, δηλαδή οι εργαζόμενοι, μπορούν να οικοδομήσουν πραγματική εργατική δημοκρατία και πολιτικό σύστημα δημοκρατικό με κοινωνική ιδιοκτησία στα μέσα παραγωγής. Αυτή τη φορά μπορεί να γίνει αν η Κομμούνα έδειξε τον δρόμο. Αν η Οκτωβριανή Επανάσταση έδειξε ότι μπορεί να νικήσει μια επανάσταση. Τώρα είμαστε στον 21ο αιώνα που μπορεί να υπάρξει η κοινωνία πέρα από τον καπιταλισμό. Καμιά φορά όμως περνάει μέσα από την ένωση αριστεράς και όχι από την πολυδιάσταση. Είναι ένα θέμα το οποίο κάποια στιγμή η αριστερά πρέπει να το δει. Περνάει από την ανασυγκρότηση της αριστεράς και η αριστερά είναι εκείνη που θα τολμήσει να τα βάλει με τον καπιταλισμό και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτή είναι αριστερά. Λοιπόν, να ευχαριστήσουμε τον Άγγελο Χάγιο. Οπωσδήποτε θα τα ξαναπούμε. Δεν εξατλείται αυτή η κουβέντα, θα την πάμε και σε άλλα ιδεολογικά μονοπάτια και θα το κάνουμε λίγαν συντόμως. Να είστε καλά. Πανελλαδικό συντονιστικό όργανο της Ανταρσία και Περιφερειακός Σύμβουλος Αττικής. Λοιπόν,